Λοιπόν, όλοι εσείς που μας παρακολουθείτε τώρα σίγουρα θα πιστεύετε το εξής. Αφού το Fast Braces έχει τόσο γρήγορα αποτελέσματα και τα δόντια μετακινούνται πιο γρήγορα σε σχέση με την κλασική ορθοδοντική, σίγουρα θα είναι μια επώδυνη διαδικασία και θα έχω πάρα πολύ πόνο και πάρα πολύ ευαισθησία και θα φαντάζεστε βέβαια ότι ασκούνται πάρα πολύ μεγάλες δυνάμεις στα δόντια σας, γι' αυτό γίνεται γρήγορα η κίνηση. Λοιπόν, όλα αυτά λοιπόν που πιστεύετε συμβαίνει ακριβώς το αντίθετο και συμβαίνει ακριβώς το αντίθετο διότι όπως είχαμε πει και σε άλλα μας βίντεο, το Fast Braces είναι μια προσομοίωση της φυσιολογικής ανατολής των δοντιών. Επομένως είναι μια διαδικασία αρκετά βιοσυμβατή για τον οργανισμό και επομένως ο οργανισμός ανταποκρίνεται χωρίς να νιώθει κάτι το ιδιαίτερο. Τις πρώτες στιγμές, καταρχάς, στο πρώτο ραντεβού βάζουμε τα 4 πρώτα σιδεράκια, μόνο στα 4 πρόστια δόντια. Η διαδικασία τοποθέτησης δεν έχει κανένα πόνο, καμία ευαισθησία, τίποτα. Ούτε βέβαια γίνεται κάποια αναισθησία, όπως βέβαια και με τα υπόλοιπα σιδεράκια. Για να πάμε να δούμε τι γίνεται τις πρώτες μέρες. Τις πρώτες μέρες ο ασθενής πολλές φορές δεν νιώθει τίποτα. Ή νιώθει μια πίεση όταν δαγκώνει πολύ σκληρά φαγητά. Γρήγορα όμως η πίεση αυτή που νιώθει φεύγει και μετά γίνονται μετακινήσεις χωρίς να νιώθει ο ασθενής κάτι το ιδιαίτερο. Αυτό ως προς τα συμπτώματα που αντιλαμβάνεται τις πρώτες στιγμές. Μάλιστα είναι χαρακτηριστικό ότι πολλές φορές οι ασθενείς παίρνουν τηλέφωνο και διαμαρτύρονται, σε εισαγωγικά η λέξη διαμαρτύρονται, ότι δεν νιώθουν τίποτα και επομένως σου λέει ότι αφού δεν νιώθω τίποτα πιθανόν δεν μετακινούνται τα δόντια. Γενικώς λοιπόν το συμπέρασμά μας είναι ότι σχεδόν η ευαισθησία ή ο πόνος είναι πολύ ελάχιστη έως καθόλου και εκτός λοιπόν από τα κλινικά αυτά ευρήματα που σας είπα πιο πριν, υπάρχουν και πανεπιστημιακές έρευνες οι οποίες τι έχουν δείξει. Έχουν δείξει μια πανεπιστημιακή έρευνα που έχει γίνει χαρακτηριστικά στο Πανεπιστήμιο Κουόπιο της Φιλανδίας, δείχνει ότι το Fast Braces έχει μικρότερο πόνο και μικρότερη ευαισθησία στατιστικά σημαντικά σε σχέση με τα υπόλοιπα ορθοδοντικά συστήματα με το οποίο εξετάστηκε, με τα υπόλοιπα συστήματα με τα οποία εξετάστηκε στη συγκεκριμένη έρευνα. Και άλλη έρευνα δείχνει ότι η δύναμη τριβής, δηλαδή η δύναμη η οποία πρέπει να ασκήσουμε για να αντιμετωπίσουμε και να ξεπεράσουμε τη δύναμη τριβής, την αντίσταση και να αρχίσουν τα δόντια να μετακινούνται, είναι πολύ μικρότερη, 10 φορές μικρότερη με το σύστημα Fast Braces σε σχέση με τα υπόλοιπα ορθοδοντικά συστήματα με τα οποία το σύστημα Fast Braces τεσταρίστηκε και διαγωνίστηκε στη συγκεκριμένη έρευνα.